Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να πει κανείς είναι το ότι, και θα να συμφωνήσουμε στο ότι αυτή τη στιγμή, εάν έχουμε κάποια μέτρα στην Ελλάδα, κυρίως βλέποντας αυτά που συμβαίνουν στην αγορά εργασίας, βλέπω ότι η συμβολή των 2/3 της Τρόικα, δηλαδή Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι πιο ισχυρή στις αλλαγές στις εργασιακές σχέσεις και στην αγορά εργασίας γενικότερα σε σχέση με το δούνο του. Είναι μεγαλύτερες οι πιέσεις. Και έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι Ευρωπαίοι έχουν γίνει πιο νεοφιλελεύθεροι και ακόμα και από τους Αμερικάνους. Θα πει κανείς ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο πώς μπορούμε να λειτουργήσουμε. Προσωπικά δεν έχω πιστεί και ότι ορθολογικά φαίνεται ότι πραγματικά το πρόβλημα της ΟΝΕ είναι σοβαρότατο πρόβλημα με την αρχιτεκτονική της ΟΝΕ, του κοινού νομίσματος. Δεν έχω πιστεί πως σε ένα στάδιο, θα λέγαμε και σε ένα σχετικά σύντομο στάδιο, θα μπορέσεις να διαχειριστείς τους κραδασμούς που θα μπορούν να υπάρξουν από την αποχώρηση μιας χώρας από την ΟΝΕ με τη δική της βούληση. Θα μπορούσαμε να πούμε η πιο εύκολη διαχείριση τέτοιων κραδασμών, αν η ΟΝΕ, που κατά τη γνώμη μου έτσι όπως πάει θα διαλυθεί από μόνη της, έτσι, γιατί γεννά και δημιουργεί συνέχεια αδιέξοδα. Τώρα, από την άλλη πλευρά, σχετικά με το ζήτημα της ευρωπαϊκής διάστασης, θα ήθελα και γι' αυτό επισήμανα κάποιες στις αναφορές μου, μιλούσα για το γεγονός ότι δεν πλήττεται μόνο η Ελλάδα και κυρίως η Ελλάδα δεν είναι ολόκληρη που πλήττεται. Είναι τα 3/4 της Ελλάδας που πλήττονται, ίσως το 90%. Υπάρχει μια κατηγορία Ελλήνων οι οποίοι έχουν ωφέλη από αυτή την εξέλιξη. Όπως στην αντίθετη διάσταση που αφορά την πλευρά της Γερμανίας, είπα και στην εισήγησή μου ότι υπάρχουν Γερμανοί οι οποίοι δεν περνάνε καλά αυτό το διάστημα. Όχι μόνο δεν περνάνε καλά, αλλά που σημαίνει ότι υπάρχει μια μεγάλη κατηγορία, η πληθέστερη κατηγορία των ευρωπαϊκών λαών που βιώνουν με διαφορετικούς τρόπους και να συρρυκνώνονται οι όροι και εργασίας και διαβίωσης τους, που δημιουργεί προϋποθέσεις για μια συνεργασία αυτών των λαών για μια διαφορετική Ευρώπη, μια Ευρώπη, όχι βεβαίως Ευρώπη των τραπεζών. Σχετικά με τα ζητήματα που συνδέονται με την επίθεση που έκανε ο Πρωθυπουργός απέναντι σε κάποιους συνδικαλιστές, νομίζω δεν υπάρχει κοινωνική κατηγορία η οποία αγωνίζεται που να μην έχει συκοφαντηθεί. Νομίζω ότι αυτό είναι μια συνολική εικόνα η οποία καταγράφεται και βεβαίως συνδέεται και με κάτι άλλο, το ότι στόχευση είναι να φέρει τη μία κατηγορία ενάντια στην άλλη προκειμένου να σπάσει τη συνοχή και το μέτωπο της αντίδρασης. Αυτό είναι μια, θα λέγαμε, παλιά, δοκιμασμένη και πετυχημένη σε μεγάλο βαθμό πρακτική. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι υπερασπίζομαι και ότι είμαι σύμβουλος στο Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ, που κάνουμε τεκμηριωμένες μελέτες για τα συνδικάτα, έχω σοβαρότατες ενστάσεις για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί ο συνδικαλισμός σήμερα. Κατά τη γνώμη μου, έχει απεμπολίσει βασικότατες αξίες με τις οποίες τα συνδικάτα ιστορικά ανέδειξαν. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή οι αγώνες τους είναι πέρα για πέρα δίκαιοι. Ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτό που γίνεται στους δημοτικούς υπαλλήλους συνδέεται και με ένα σχέδιο. Η Μέρκελ έφερε το μεγαλοεργολάβο για να αναλάβει τα έργα, τον ΟΤΑ για τον καθαρισμό των ΟΤΑ. Ξέρουμε τι αναμένεται. Και άλλωστε όταν μιλάμε για 150.000 αποχωρήσεις εργαζόμενων στο δημόσιο μέχρι το 2015, καταλαβαίνουμε τι πρόκειται να γίνει. Το ερώτημα για την ΕΟΣ, για τις ειδικές οικονομικές ζώνες. Νομίζω ότι δημιουργείται ήδη η Ελλάδα σαν χώρα μια ειδική μορφή οικονομικής ζώνης. Γίνεται συζήτηση, και ξέρουμε τις συζητήσεις, που συνοδεύονται και από πολιτικές και ειδικές οικονομικές ζώνες για περαιτέρω συμπίεση
και διάβρωση των μισθών και των εργασιακών δικαιωμάτων. Όμως, εδώ είναι σχέδια τα οποία βεβαίως είναι επί χάρτου, μπορεί να υλοποιηθούν και να επισημαίνω και μια διάσταση ακόμα, δεν ξέρω αν είναι γνωστή, ότι στις περιπτώσεις εκείνες που συγκεντρώνονται αλλοδαποί στα διάφορα κέντρα κράτησης προκειμένου να αποπευθούν, όταν δεν επιτυγχάνεται, υπάρχει νόμος, το αναφέρει αυτό του 11, δεν επιτυγχάνεται κάτι τέτοιο, αξιοποιούνται απασχολούμενοι και εργαζόμενοι με ειδικό καθεστώς που αυτό ορίζεται. Δηλαδή, ας δούμε και αυτή την πλευρά. Έτσι, ας δούμε και αυτή την πλευρά. Και τέλος, θα ήθελα να πω, επειδή αναφέρθηκε κάποια πράγματα για τα πανεπιστήμια, νομίζω ότι τα πανεπιστήμια, για αυτούς που ζούμε στα πανεπιστήμια, είχαν σοβαρότατα προβλήματα στην όλη λειτουργία τους. Δεν πήγαιναν καλά τα πανεπιστήμια. Ωστόσο, είναι πολύ διαφορετικό το ότι δεν πάνε καλά, υπάρχουν σοβαρές παθογένειες και να προσπαθήσω να αντιμετωπίσω το πρόβλημα αυτό και γίνεται η αντιμετώπιση του προβλήματος με όρους ισοπαίδωσης και διάλυσης των πανεπιστημίων. Είναι άλλο το να θέλω να φτιάξω πανεπιστήμια που δεν πήγαιναν καλά και άλλο αυτό που γίνεται που κυριολεκτικά τα διαλύει. Και μάλιστα θέλω να πω ότι συκοφαντείται σε μεγάλο βαθμό, μεγάλη κατηγορία των πανεπιστημιακών που αποτελούν και μια σοβαρή αντίσταση στα τεκτενόμενα σήμερα στην Ελλάδα. Και αποσιωπώνται και κατακτήσεις, θα λέγαμε, των ελληνικών πανεπιστημίων. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε ότι το Πάντιο Πανεπιστήμιο, το οποίο υπηρετώ προσωπικά και το οποίο, όπως καταλαβαίνετε και είναι διάχυτο, πολλοί χρησιμοποιούν επιχειρηματολογούν ότι οι κοινωνικές επιστήμες είναι άχρηστες, αλλά είναι άχρηστες για ποιους? Για αυτούς που θέλουν να αφήσουν την κοινωνία στην άκρη, να αναδείξουν δηλαδή τα προβλήματα εκείνα και να δείξουν ότι υπάρχει μια διαφορετική πραγματικότητα πέραν της επιφάνειας η οποία παρουσιάζεται. Και θέλω να πω ότι έχει αποσιωπηθεί ότι ένα πανεπιστήμιο, τυχαίνει επειδή να βρίσκουν, ότι έχει πάρει βραβείο από την UNESCO πέρσι για τη συμβολή της στις κοινωνικές επιστήμες. Δεν το άκουσε κανένας αυτό. Δεν φάνηκε πουθενά αυτή η διάκριση. Αντίθετα, ακούμε ότι τα πανεπιστήμια που είναι έτσι, ότι είναι απαξιωμένα, οπουδήποτε. Εδώ θέλω απλά το επισημαίνω, γιατί και μέσα στα πανεπιστήμια υπάρχουν σοβαρότατες εστίες αντίστασης, που αυτή η αντίσταση δεν περνάει στα μέσα ενημέρωσης. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι υπάρχουν συνάδελφοι πανεπιστημιακοί, μεταξύ των οποίων συμπεριλαμβάνομαι εγώ, προσπαθώ να αποφεύγω τις δημόσιες εμφανίσεις μου σε εκπομπές που ξέρω ότι οι όροι δεν είναι αυτοί που θα ήθελα να εκφέρω όπως θα ήθελα εγώ την άποψή μου. Έλλειψη υποτροφιών. Εμένα ο καλύτερος φοιτητής που είχαμε στο πανεπιστήμιο και στο προπτυχιακό και στο μεταπτυχιακό δούλευε 2 βάρδιες γκαρσόνι σε όλη τη διάρκεια των σπουδών του. Έχουμε τρομερά παιδιά. Και θέλω να σας πω ότι έχουμε και τρομερούς νεαρούς καθηγητές. Έφυγε από εμάς ένας συνάδελφος με τον βαθμό λέκτορα, διότι δεν μπορούσε να ζήσει την οικογένειά του και έγινε αυτόματα πρωτοβάθμιος καθηγητής και διευθυντής του τομέα οικονομίας στο Πανεπιστήμιο του Μάντσεστερ. Και μετά από 4 χρόνια πήρε την έδρα Άνταμ Σμιθ, που είναι από τις πιο βαριές παγκοσμίως στα οικονομικά. Έχουν τρομερούς νεαρούς καθηγητές μας. Αλλά αναρωτιέται κανείς, όταν δεν υπάρχουν βιβλιοθήκες, παίρνουν 800 ευρώ το μήνα και κάνει ένα νομικό βιβλίο 400 ή 500 ευρώ, για να καταλάβετε τι είδους έξοδα έχει ένας καθηγητής που θέλει να αναπαραχθεί, πώς θα το κρατήσουμε στην Ελλάδα? Δεν τους ενδιαφέρει το να έχουμε πανεπιστήμια και πολύ λιγότερο να έχουμε καλά πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Τώρα, έχω 8 σημεία να έχω συγκρατήσει. Τα μεθοδεύω για να ξέρουμε. Πρώτα απ' όλα, εγώ έχω πολύ καλές και αγαπησιάρικες σχέσεις. Το λέω χριστιανικά. Δεν είμαι χριστιανός, αλλά λατρεύω την ελληνική Ορθοδοξία ως θεσμό που την πιστεύω. Όχι όλους τους απατεώνες που σηκούν την θρησκεία σε βάρος του ανθρώπου, αλλά έχω μεγάλη εκτίμηση και όμορφη σχέση με τον Αρχιεπίσκοπο. Και η άποψή μου σε αυτή την εποχή του μνημονίου είναι ότι η συμμαχία των κοσμικών που θέλουν
την εξυπηρέτηση του κοινωνικού παράγοντα, μαζί με εκείνους εκεί στην Εκκλησία που πονούν τον πιστό τους και κάνουν κοινωνικό έργο, π.χ. τα συσίτια, είναι πολύ ισχυρότερη και πρέπει να γίνει πολύ ισχυρότερη από ότι όποιες αντιθέσεις που υπάρχουν στην Εκκλησία, διότι ο αντίπαλος μας είναι αυτός που λαιλατεί την κοσμική και την εκκλησιαστική εξουσία και περιουσία. Οι κακοί παπάδες και οι κακοί υπουργοί είναι ένα μέτωπο. Οι καλοί παπάδες και ο καλός πολίτης είναι το άλλο. Μιλάμε για τον Χριστό και τον χριστιανισμό, για τους παπάδες. Ναι, συμφωνήσαμε. Εγώ έχω εξαιρετικό. Συγγνώμη, σήμερα το πρωί. Το Γενάρη κλείσαμε μαζί ένα συνέδριο της Εκκλησίας με τον Αρχιεπίσκοπο. Ξέρετε, γιατί είχαν έρθει άνθρωποι που ασχολούνται με τα κοινωνικά, ενδιαφέρονται, καταλάβατε. Σύμφωνα, πώς δεν το καταλαβαίνω. Σας λέω, προχθές ήμουν στον Αρχιεπίσκοπο. Με θεωρεί, ο Αρχιεπίσκοπος με θεωρεί ως τον πιο άθεο χριστιανό που έχει γνωρίσει. Αφού για να σας πω ποια είναι η σχέση μας. Εγώ το δέχομαι, σεβαστό. Δέχομαι επίσης, μια και μιλήσατε, ότι εγώ το παιδί μου και την εικόνα μου, γιατί είμαι παππούς και έχει και γενέθλια σήμερα, θα τους συγχωρέσω για ό,τι και αν κάνω. Ή δεν χρειάζεται καν να τους συγχωρέσω, είναι αυτονόητο. Αλλά αυτό που θα μου πειράξει την εικόνα μου και το παιδί μου δεν θα τους συγχωρέσω. Εννοείται. Ναι, ήμουν το βράδυ στο Πολυτεχνείο. Να το πούμε και αυτό, διότι η Γερμανία, οι Τροϊκανοί και οι Ολιγάρχες δεν είναι τα παιδιά μας. Είναι αυτοί που σπάζουν και εμποδίζουν να έχουν μέλλον τα παιδιά μας. Με αυτούς δεν υπάρχει ειρήνη. Αυτοί όμως κάποτε ήταν παιδιά. Μην κάνετε διάλογο. Μην κάνετε διάλογο, κυρία. Τελειώστε. Εντάξει, δεν πειράζει. Θέλω να σας πω, από την άποψη του κοινωνικού χριστιανισμού, άμα μου επιτρέψετε τι θέλω να πω. Πρόκειται να ζήσουμε τρομερές μέρες. Αυτά που έρχονται δεν τα έχουμε καταλάβει. Διότι τα κανάλια για να διασφαλίσουν τις περιουσίες τους και την επιρροή τους, να σας πω, μαζί είμαστε, συμφωνούμε. Λοιπόν, τα κανάλια και τα μέσα για να στηρίξουν τις εξουσίες και τις ιδιοκτησίες τους φτιάχνουν ένα μέλλον που δεν θα υπάρξει αν το ακολουθήσουμε. Και εδώ ποιο είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Είναι ότι υπάρχουν εναλλακτικές πολιτικές κινήσεις, προτάσεις, άνθρωποι που λένε κάτι, αλλά έχει καλλιεργήσει το σύστημα τόσο πολύ δυσπιστία, η δυσπιστία δεν είναι μόνο δικιά μας. Το σύστημα, η δικιά μας έπρεπε να είναι απέναντι στο σύστημα. Το σύστημα αντιλήφθηκε ότι δεν μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του. Πώς τον προστατεύει σήμερα, καλλιεργώντας δυσπιστία και απέναντι σε αυτούς που αντιτάσσονται σε αυτό το σύστημα. Δηλαδή, εγώ δεν έχω άλλη ερμηνεία ότι ένας απλός πολίτης με ένα μισθό καθηγητή πανεπιστημίου 35 χρόνια με ξεσκίζουν με πρωτοσέλιδα και τα ακούω μετά από διάφορες πλευρές. Εδώ η δυσπιστία έχει μεγάλη σημασία. Διότι πάνω στη δυσπιστία διαμορφώνει τον εχθρό και δίνει στον ελληνικό λαό τον εχθρό που να τον ζηλεύει, που παίρνει 500 παραπάνω ή δεν έχει απολυθεί ακόμα ή δεν του έχουν πάρει τα δικαιώματά του τα εργασιακά, με αποτέλεσμα, όπως σωστά είπε ο Γιάννης, να σπάνει το μέτωπο, να συμπληρώσω, πίσω από αυτό τον καπνό να δημιουργεί τη θολούρα που να κρύβει τον πραγματικό υπέτειο. Διότι όταν η συζήτηση στη Βουλή που αναφέρθηκε προηγούμενα, από τι ξεκίνησε. Στα καλά καθούμενα έφερε ο Στουρνάρας ένα σχέδιο νόμου που να τα βάζει με τους βουλευτές, με τους υπαλλήλους της Βουλής. Την ημέρα που περνούσαν τα μέτρα. Και ενώ ξέρει ο Στουρνάρας η νομική του σύμβουλη ότι είναι αντισυνταγματικό, διότι δεν μπορεί να φέρει πρόταση για τη Βουλή. Διότι έχει αυτοδίκητο η Βουλή. Και το κάνει και ασχολείται και σήμερα, αν δείτε πρωτοσέλιδα, ασχολούνται πάλι με αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή δίνουν στον κόσμο εχθρό. Δώσαν τους δημόσιους υπαλλήλους, δώσαν τους καλοπληρωμένους, δώσαν τους υπαλλήλους της Βουλής, δίνει το μικρομεσαίο. Να σας πω εγώ, πώς ονοματίζω την ελληνική κοινωνία? Κοινωνία συνενοχής. Είμαστε κι εμείς, δεν λέω καθένας προσωπικά, με τον τρόπο του συνένοχους. Είμαστε. Αλλά πώς, ποιος φταίει? Και εκείνη η μεγάλη μου κάτι διαφωνία με το Πάγκαλο. Στις σκανδιναβικές χώρες έχει το δικαίωμα στο σπίτι, το κοινωνικό σπίτι. Στην Ελλάδα σου φτιάξει ένα υποκατάστατο του κοινωνικού σπιτιού. Λίγοι με κλήρωση παίρνουν κοινωνικό σπίτι. Ποιο είναι το υποκατάστατο? Το αυθαίρετο. Τι κάνει το αυθαίρετο? Να παρακαλεί ο πολίτης την παρανομία. Φέρε μου ρεύμα, φέρε μου τηλέφωνο, φέρε μου αποχέτευση. Αυτός ο πολίτης είναι θύμα και ο όμηρος των τύπων που φτιάξαν αυτό το σύστημα. Δεν είναι η αρχή του προβλήματος ο πολίτης. Το σύστημα εντοπίζει λοιπόν πραγματικά προβλήματα, γι' αυτό αναφέρθηκα στους 600 τυπλούς που παραδείγματος ακίνητο. Τα μεγαλοποιεί και κρύβει αυτούς που στήσαν αυτό το σύστημα για να μπορούν να το συγκρατούν. Δηλαδή τα περιορισμένες λίγες οικογένειες με στηρίγματα σε καθηγητές, σε δημοσιογράφους, σε πολιτικούς,
που γι' αυτό το ονομάζω κοινωνία συνενοχής. Αλλά η κοινωνία της συνενοχής έχει αφετηρία, η κοινωνία συνενοχής έχει ως αφετηρία τις λίγες αυτές οικογένειες και τα συμφέροντά τους. Αριστερά. Δεν υπήρξε αριστερά, κατά την προσωπική μου γνώμη, χωρίς να συνδέει το ζήτημα του πατριωτισμού, ούτε ΕΑΜ, ούτε αντικοτική δράση, ούτε τίποτα, και χωρίς να το συνδέει και με το ζήτημα του πολιτισμού. Εγώ έγινα αριστερός ως μαθητής, ακούγοντας τραγούδια του Θοδωράκη, διαβάζοντας Ελίτη, βλέποντας μεγάλους ηθοποιούς, Κατράκης, πηγαίνοντας σε εκδηλώσεις για περί τεχνολογίας, κυβερνητικής βιοτεχνολογίας 1964-65. Αυτό η αριστερά σήμερα δεν το έχει πια. Και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Είναι ένα ζήτημα πολιτισμού της αριστεράς. Και δεν έχει και τον πατριωτισμό, διότι αναφέρθηκε η εισήγηση του πολύ ταλαντούχου και με μεγάλες προοπτικές Αλέξη Τσίπρα στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ, τη λέξη πατριωτισμό δεν την είπε παρά μόνο μία φορά για να κάνει κριτική στο Σαμαρά. Εγώ δεν είμαι μέσα του. Ο πατριωτισμός είναι πυρήνας, δηλαδή το πρόβλημα της κυριαρχίας και του μνημονίου είναι για μένα θεμελιακό. Πάω στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι αυτή που θέλουμε. Άρα, αφού δεν τη θέλουμε, να φύγουμε. Τότε να φύγουμε και από την Ελλάδα. Σαν πως η Ελλάδα είναι αυτή που θέλουμε. Το ζήτημα είναι αν μπορώ να παλέψω για μια καλύτερη Ελλάδα στην Ελλάδα και παρά την Ευρωπαϊκή Ένωση να την επιβάλλω. Δεν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που θέλουμε. Και που θέλω, εγώ έχω γράψει πάρα πολλά βιβλία και εκατοντάδες άρθρα. Δεν έχουμε και τη συμπεριφορά που θα θέλαμε. Ποια είναι η συμπεριφορά που θα θέλαμε? Τι διαθέτει μια μικρή χώρα όπως είναι η Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Βέτο. Η Ελλάδα δεν έχει χρησιμοποιήσει στη διάρκεια της κρίσης μια φορά το βέτο, γιατί είναι με τα... Ξέρετε τι τους έχω πει μια φορά δημοσίως, σε ένα καυγά μαζί τους. Λέω και αυτός ακόμα που παραδίδεται, τα χέρια τα έχει πάνω. Εσείς τα έχετε κάτω. Παραδίδεστε με τα χέρια κάτω. Άμα σου πει στέκερμα στο παιδικό παιχνίδι, τα χέρια πάνω. Χρησιμοποιήστε. Πρώτον, δεν ήταν η Ευρωπαϊκή Ένωση στο Βουκουρέστι, είναι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Δεύτερον, δεν τέθηκε βέτο. Υπόθηκε ότι τέθηκε γιατί δεν μπήκε καν στην ημερήσια διάταξη. Είναι από τις απάτες. Είναι από τις αυταπάτες που έχουν υποθεί πολλαπλώς. Δηλαδή, με βαθμό προσωπική έφυγα από την περιοχή. Λοιπόν, ο Καραμανλής δεν έβγαλε βέτο, κύριε. Δεν τέθηκε το θέμα. Γιατί έδεσε βέτο εξ αρχής. Να με συγχωρείτε, τέθηκε, θα σας το πω γιατί τα έχω δει τα πρακτικά, τέθηκε ζήτημα από τους Γάλλους και από τους Γερμανούς να μην ενταχθεί η Ουκρανία και η Γεωργία που θέλανε οι Αμερικάνοι στην κόντρα με τον Πούτιν και τον Μετβέντεφ, να μην ενταχθούν στην διεύρυνση του ΝΑΤΟ και άρα να φύγει από την ημερήσια διάταξη το θέμα της διεύρυνσης του ΝΑΤΟ. Έφυγε το θέμα της διεύρυνσης του ΝΑΤΟ και η κυρία Μπακογιάννη και ο κύριο Καραμανλή και είπαν ότι θέσαμε βέτο. Για να κάνουν προπαγάνδα. Ξέρετε ποιο ήταν το κακό? Ότι αυτό αποτέλεσε το τεκμήριο για να μας πάει η Φύρον στο Διεθνές Δικαστήριο και να βγει μια απόφαση βάρος. Δηλαδή για να κάνουν προπαγάνδα ψεύτικη για βέτο που δεν βγάλανε, ιτηθήκαμε στο Διεθνές Δικαστήριο. Το ζήτημα της Φύρον. Έλα τώρα. Είστε ο πρώτος. Σεβαστείτε και τους... Τι κάνω? Υπάρχει υψηλός βαθμός διαψευσιμότητας. Υπάρχουν τα πρακτικά στα δημοσίευση της κυβέρνησης, κυρία μου. Είναι πάρα πολύ απλό. Υπάρχουν επίσης όλες οι δηλώσεις των Γερμανών, των Γάλλων, για ποιο λόγο απέτρεψαν να μπει καν στην ημερήσια διάταξη αυτή η διεύρυνση. Άρα δεν υπήρχε αντικείμενο για το βέτο. Το τι έδωσε η κυβερνητική προπαγάνδα επί Καραμανλή, να με συγχωρέσετε. Αυτό είναι που σας λέω. Είμαστε κριτικοί απέναντι στα κανάλια, αλλά τις πληροφορίες που μας δίνουν τα κανάλια τις θεωρούμε δοσμένες. Από τα πρόσωπα μέχρι τα βέτο που βγαίνουν. Και εν πάση περιπτώσει αναφέρθηκα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να μην συναντήσετε. Ότι εκεί δεν βγάλαμε το βέτο, γιατί το ερώτημα είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί πρέπει να βγάλουμε το βέτο να του δεσμεύσουμε. Δεύτερο, έχω διάφορους επιτρόπους που παραβιάζουν το κοινοτικό δίκαιο. Όταν βγαίνει όλη η ΡΕΝ και λέει πρέπει να δημιουργηθεί κυβέρνηση συνεργασία στην Ελλάδα, δεν είναι πια θεματοφύλακα των συνδικών. Μιλάει για θέματα που δεν έχει αρμοδιότητες με το κοινοτικό δίκαιο. Εγώ θα τον έστειλα απευθείας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Για να μαζευτούν. Τρίτον, η Ελλάδα είναι απικία χρέους. Με την έννοια ότι βρισκόμαστε υπό διεθνή εποπτεία. Ερώτημα. Ποιο είναι το θεμέλιο, το ιδρυτικό στη Ρώμη της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και του Άμσομ και της Νίκαιας για την Ευρωπαϊκή Ένωση? Η ισοτιμία των κρατών μελών. Ερώτημα. Θεωρεί κανένας από εσάς ότι έχουν ισοτιμία σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τη Γερμανία? Ότι την ελέγχουμε όπως μας ελέγχει?
ότι έχουμε τα ίδια δικαιώματα απέναντί της στο εσωτερικό της όπως έχουν εκείνοι, εδώ έχουν σπάσει οι συνθήκες. Κατά συνέπεια, κατά την προσωπική μου γνώμη, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κανείς είναι να ανοίξει το μέτωπο της μάχης μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αξιοποιώντας όλα τα ευρωπαϊκά εργαλεία. Εάν τα χρησιμοποιήσει και δεν περπατήσουν, να συζητήσουμε τι θα κάνεις. Αλλά δεν θα εγκαταλείψω αυτά τα εργαλεία προς χάρη των Γερμανών. Ούτε με την υποταγή που υπάρχει σήμερα, ούτε φεύγοντας πριν τα χρησιμοποιήσω. Τέτοιο πράγμα δεν έχω μάθει και σαν στάση ζωής. Τώρα, τα επιμέρους ζητήματα. Τεχνοκράτες. Σήμερα στον Όρας, αυτό το διάβαζα του Βασίλη, έκανε δήλωση ότι ζηλεύει Πορτογαλία και Ισπανία για το πώς τα καταφέραμε τόσο καλά. Και άνθρωποι είναι εκτός τόπου καιρό. Η δήλωση είναι σε μια σύσκεψη περί υγείας. Ο Στουρνάρας δεν είναι απλώς τεχνοκράτης όμως. Επιτρέψτε μου να το πω. Ο Στουρνάρας έγινε υπουργός, όντας διευθυντής ερευνών και πρόεδρος του ΙΟΒΕ. Και το ΙΟΒΕ δεν είναι που το χρησιμοποιούσε και η κυβέρνηση Παπανδρέου Συμβουλάτορας, δεν είναι κάποιο τεχνοκρατικό εργαλείο. Είναι αντίστοιχα με το ΙΝΕ που είχε η ΓΕΣΕ, είναι το κέντρο μελετών των βιομηχάνων. Είναι υπάλληλός τους. Δεν είναι κάποιος τεχνοκράτης που τον βρήκαμε. Ούτε ο κύριος Παπαδήμος ήταν απλός τεχνοκράτης. Ο κύριος Παπαδήμος διαπραγματεύτηκε το πρώτο μνημόνιο σε βάρος της Ελλάδος από τη θέση του Αντιπροέδρου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ήτανε με τους μνημονιακούς, ήτανε με τους δανειστές. Και λέγει κι άλλα τότε. Επίσης, το θέμα της τεχνοκρατίας έχει λυθεί οριστικά στη ζωή από την εποχή της Αθηναϊκής Δημοκρατίας. Όταν ετέθη το ερώτημα στο Δήμο της Αθήνας, θα αποφασίζουν την πηγή αν θα φτιάξουμε τριήρης, θα αποφασίζουν οι στρατηγοί αν θα κάνουν πόλεμο, ο Δήμος της Αθήνας είπε μπορούν να μας προτείνουν και μπορούν να υλοποιούν. Την πολιτική απόφαση θα την πάρουμε εμείς. Γιατί, όχι μόνο γιατί είναι δημοκρατική, αλλά γιατί πρέπει να χρεωθεί ο λαός το σωστό ή το λάθος της απόφασης και όχι ο τεχνοκράτης, ο οποίος κρύβει άλλα συμφέροντα από πίσω. 2.500 χρόνια μετά ανατρέπουμε αυτή την σοφή δημοκρατική λογική των Αθηναίων. Περί Γαλλίας, η πρώτη τελευταία. Γαλλίας-Γερμανίας και νομοθετικής πρωτοβουλίας. Δεν είπα απλώς δημοψήφισμα. Εγώ είπα νομοθετική πρωτοβουλία. Είναι ένα πιο σύνθετο στοιχείο που πάει σε δημοψήφισμα. Δηλαδή, δεν θα μου πάρει ένα ναι ή ένα όχι σε μένα, αλλά θα πάρω εγώ την πρωτοβουλία να προτείνω νόμο. Μάλιστα, στο καντόνιο της Ζηρίχης από φέτος δικαιούνται μέχρι 4 διαφορετικά κινήματα να θέτουν σε ένα δημοψήφισμα 4 διαφορετικές νομοθετικές πρωτοβουλίες, νόμους. Και λέω εγώ, για τις ευθύνες των υπουργών δεν θα ήταν όμορφο να έχουν ένα δικαίωμα νομοθετικής πρωτοβουλίας να αλλάξει αυτός ο νόμος που τους απαλλάσσει από όλες τις ευθύνες τους. Το δεύτερο, το πρόβλημα με τον Παπανδρέου, του Γιώργου, ένα πολύ ευγενή όπως είπα, είναι ότι επικαλέστηκε το δημοψήφισμα για να μην γίνουν εκλογές τότε. Δηλαδή για να μην γίνει το ευρύτερο δημοκρατικό ζήτημα. Αυτή είναι η κακή χρήση του δημοψηφίσματος. Και επιπλέον το έθεσε στην έγκριση ξένων. Εάν πράγματι πιστεύει σε ένα δημοψήφισμα, ότι ο λαός έχει τον πρώτο και τελευταίο λόγο, πώς έθεσε το δικαίωμα δημοψηφίσματος του λόγου στην έγκριση της Μέρκελ και του Σαρκοζή, οι οποίοι το απορρίπτουν. Άρα δεν είναι η ίδια η αντίληψη για το δημοψήφισμα στην ουσία του με αυτή την πρακτική. Σκέψω όμως τον ανατρέψαν ουσιαστικά γι' αυτό, γιατί το πρότεινε. Τον ανατρέψαν γιατί θα έπεφτε η κυβέρνηση και θα πήγαινε σε εκλογές. Ήθελαν να ελέγξουν, να βάλουν μια ενδιάμεση κυβέρνηση του Παπαδήμα, σου θυμίζω, για να περάσουν το μνημόνιο. Ποιοι είναι αυτοί τελικά, μιλάμε. Αυτοί στην Ελλάδα είναι οι 30 οικογένειες. Για τη μασονία. Ναι, δεν είμαι ειδικός επί της μασονίας και μπορώ να σας απαντήσω στο ερώτημα. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι κατά τη γνώμη μου 30 οικογένειες, στις οποίες συμπεριλαμβάνονται μεγαλοεργολάβοι τύπου Μπόμπολα, τύπου Αλαφούζου, άνθρωποι οι οποίοι έχουν πρόσβαση στη μεγάλη ενέργεια τύπου Μυτιληναίου, τύπου Βαρδινογιάννη και τους έχω κατανομάσει και έχω την τιμή να είμαι και ο μόνος που τους κατανομάζει σε όλη την ελληνική επικράτεια και γι' αυτό τα τρώω από. Η Ελλάδα του Αριστοτέλη και του Σοκράτη κατάρτισε να κυβερνιέται από αυτούς τα τελευταία 180 Αυτοί λοιπόν, μαζί μου επιτρέπετε. Αυτοί λοιπόν μαζί με τους πολιτικούς που διαφεντεύουν και τα δημοσιογραφικά νεροπίστολα, όπως σου λέω εγώ που μας γυρίζουν, και με τους ακαδημαϊκούς που τους έχουν δεσμευμένους με διάφορα προγράμματα. Τους ψευτοδιανοούμενους. Πείτε όπως θέλετε, είναι ένα σύστημα το οποίο έχει υποδοχήσει την Ελλάδα και δεν αναγνωρίζει. Να τελειώσει μια φράση. Και βάζει και συμπολίτε. Λοιπόν, να πω το τελευταίο για την ΕΟΣ. Η οικονομική ζώνη που
που πάνε να στήσουν στην Αλεξανδρούπολη έχει μια περιοχή στην Αλεξανδρούπολη που είναι στρατόπεδο λαθρομεταναστών. Τι προβλέπεται εκεί? Παραβιάζεται το ευρωπαϊκό δίκαιο όπως το κάνουν. Έχουν φτιάξει διάφορες νομοδοτήσεις για την κοινή αγορά. Παραβιάζουν, δεν έχουμε χρόνο να σας το εξηγήσω, όλες τις συνθήκες περί ΟΝΕ, διότι προβλέπουν διαφορετικά νομίσματα ότι μπορούν να λειτουργήσουν μέσα στην ζώνη. Αυτό δεν έχει γίνει καθόλου γνωστό στην δημόσια συζήτηση. Παραβιάζουν τις πετυχημένες οικονομικές ζώνες της Κίνας, γιατί μερικοί μιλάνε για κινεζοποίηση, διότι στην Κίνα είναι δημόσιος ο χαρακτήρας των ζωνών, όχι των ιδιοκτητών των επιχειρήσεων. Στην Ελλάδα προβλέπεται ότι να είναι ιδιωτικές, άρα και των Τούρκων. Στην Κίνα είναι υποχρέωση να κάνει διάχυση τεχνολογίας η εταιρεία που έρχεται στην χώρα που έρχεται. Στην Ελλάδα δεν προβλέπεται κάτι τέτοιο. Όχι ότι είναι καλό στην Κίνα, αλλά σας λέω είμαστε πίσω και από τα κινέζικα. Στην Κίνα προβλέπεται ότι θα αγοράζουν οι εταιρείες τα ενδιάμεσα προϊόντα τους από την εξωτερική αγορά και οι κινέζικες επιχειρήσεις. Εδώ δεν προβλέπεται τέτοια δέσμευση. Άρα δεν προβλέπεται ούτε τεχνολογικό κέρδος, ούτε κέρδος στην υπόλοιπη οικονομία, ούτε εργασία Ελλήνων. Σας τονίζω ότι η μισή στην Κίνα στις οικονομικές ζώνες είναι 4 με 8 φορές υψηλότερες από τους υπόλοιπους, ενώ σε εμάς είναι χαμηλότερες από αυτοί. Άρα λοιπόν δεν έχει καμία σχέση ούτε καν με αυτό το κινέζικο μοντέλο, το οποίο το μελετώ όπως είναι γνωστό πολύ σημαντικά εδώ και δεκαετίες, και θα έχουμε οικονομικές ζώνες χειρής του είδους, με εργαζόμενους κατά πάσα πιθανότητα μη Έλληνες σε μεγάλο βαθμό, με χαμηλούς μισθούς και χωρίς κοινωνικά δικαιώματα, και επίσης με προβλήματα ενότητας του χώρου της Θράκης και ιδιοκτησίας αυτών από την Τουρκία. Άρα εδώ έχουμε μεγάλα προβλήματα. Εγώ θα ήθελα για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω για την υπομονή σας και για την δώστη Κύριε Στάνης Κινομάκος, θα τον ευχαριστήσουμε το λόγο. Πρώτα απ' όλα πιστεύω ότι από όλους βγήκε ένα θετικό συμπέρασμα ότι ήταν τουλάχιστον επικοδομητική η συζήτηση η οποία έγινε. Αυτά τα οποία ακούστηκαν ήταν θετικά, μόνο κέρδη έχουμε να πάρουμε και από εκεί και πέρα ο προβληματισμός για το τι γίνεται αύριο. Αυτά που πήραμε ήταν αρκετά. Αυτό που θέλω να πω είναι να ζητήσω συγγνώμη από τους παρευρισκόμενους ομιλητές για την επίθεση την οποία δέχτηκαν. Πιστεύω ότι δεν τους χαρακτηρίζει, είναι στο επίπεδο της δημοκρατίας, από εκεί και πέρα όμως εγώ πρέπει να ζητήσω συγγνώμη, αλλά μπόρεσαν και το απεξήλθαν και βεβαίως ήταν σίγουρο ότι θα μπορούσαν να το απεξέλθουν πάνω σε αυτά τα οποία τους καταλόγησαν, διότι πιστεύω ότι η συμπεριφορά τους, το ήθος, ο χαρακτήρας είναι αυτός ο οποίος χαρακτηρίζει. Και γι' αυτό κιόλας απευθυνθήκαμε σε αυτούς, για να μπορέσουμε να κάνουμε τη σημερινή μας συζήτηση. Μια ακόμη φορά να τους ευχαριστήσω και επίσης θέλω να τους απονείμω από ένα λεύκομα του Δήμου, από ένα ιστορικό λεύκομα του Δήμου, το οποίο αναφέρεται το πώς ιδρύθηκε ο Άγιος Δημήτριος στο Βραχάμι και μέχρι που έχει φτάσει. Είναι πριν από 2 τετραετίες περίπου, που αργότερα θα προχωρήσει για να μπορέσει να ολοκληρωθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που θα ευχαριστήσετε μαζί μας και ελπίζουμε σε μια μελλοντική πάλι συνέβρεση για τα δρόμενα στο Δήμο. Ευχαριστώ πολύ.